χάσαν τα αυγά και τα κάραβια τους πέθαναν οι άνθρωποι γιατί δεν είχαν συντονίσει τα αέρια μέσα. Δεν είχαν την ιατρική βοήθεια σωστά, είχαν ενέσεις τα αντίδοτα για το αέριο και δεν είχαν γιατρούς για να το κάνουν. Πώς φουντώνει έτσι? Α, εγώ πέρα. Όχι, συγγνώμη, ήταν με... Ναι. Αυτό λέγεται ρακού. Τι κάνεις τώρα? Τώρα θα δεις. Από πάνω. Κάνει καρκελαρίσματα αυτό που καίγεται. Όπως είναι ζεστό το σμάλτο, αυτό το χρώμα τέλος πάντων. Καίγονται αυτά και κολλάνα πάνω. Και κάνει καρκελαρίσματα, σπασίματα, τέτοια. Τώρα μην καίει. Δεν καίγεται. Σωστή θέση έχεις. Δεν παίρνει εσένα, παίρνει το σώμα σου. Δεν παίρνει εσένα, αλλά καίγεις. Δεν βάζεις κανένα ψωμί ζυμωτό εκεί μέσα. Καμιά πατάτα σαν μηνόχαρτο. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, πρώτη φορά το βλέπω. Εγώ γι' αυτό ήρθα σήμερα, να δω αυτό. Πολύ ωραία. Αυτό μαυρίζει όπου κολλήσουν τα πλανηδούρια και τα χαρτιά. Μέσα γίνεται αλλιώς, Βρε, να πάρεις πιο χοντρά γάντια. Έχω κάτι πιο χοντρά εγώ που... Αυτά είναι δερμάτωμα, να καίγεται. Ναι, γιατί καίγεται. Αυτό τι είναι πριονίδι. Και παίρνει φωτιά. Και αλλάζει τη... Και δεν μαυρίζει από πάνω. Ναι, και είναι χρώμα όμως. Τώρα δεν το έχεις μετά στο κρύο νερό. Αλλά μέσα. Όχι. Ρίξε πριονίδι. Ρίξε αλλά το πίπερο. Βγει θα βραστεί. Γεια σου μπουρλοτιέρισα. Μπουμπουλίνα μου. Μπουμπουλίνα. Ω, το καλσόν, το δίχτυ. Έπρεπε να φοράω παντελόνια κανονικά. Να δεις καμία από το φωταγωγό να ρίξει πάρει κανένα λάστιχο και να αρχίσει να πετάει νερό. Αυτό λέει, μην τις πούνε τίποτα, δεν τις λένε. Κάποτε κάτι είχε πει κάτι. Το φούσκωσες καλά. Ανοίξουμε το παράθυρο. Συγγνώμη, παιδιά. Δεν σου τη λένε από πάνω. Δεν σου λένε τίποτα από πάνω. Μα δεν μου λένε. Και την πόρτα να ανοίξω. Όταν ανοίγω την πόρτα, να κάνει ρεύμα. Πίσω. Όσο μπορείς να μην αφήσεις τα πνεύμα. Να τους λες και κανένα, εντάξει, έχετε κερδίσει. Ναι, μα εννοείται.
Αλλά αυτό μαυρίζει και μετά πώς καθαρίζει. Άνοιξε τελικά η πιατέλα. Άνοιξε, έσπασε. Όχι Μου πολύ, άρεσε. μέχρι Και μου εκεί που είναι άρεσε. το τετράγωνο. Και μου άρεσε πολύ αυτό που ήθελα. Τι τέχνη είναι κι αυτό. Δεν πιστεύω να προσετεριστείς και αυτή την τέχνη. Μπα, όχι, δεν είναι. Α, Δεν είμαι δηλαδή. Ας εδώ να κάνεις ρακού. Τι ρακού. Θα δεις, θα πετάξει την μπριζόλα ο πατέρας μου έτσι όπως τάθω. Εάν του έλεγα, προτές είχα πάει στη Τζαμπουρνιά, στο Ζαχαράκι. Για φαΐ εκεί σε έναν. Και είχε αγριογούρουνο. Αν του έλεγα του πατέρα μου, έλα, τρώω αγριογούρουνο, είχε φύγει. Έχει πάει για κότα στο Κακοτάρι και έκανε 3 μέρες να έρθει. μπράβο. Ναι, ο πατέρας μου σε αυτά είναι τρελός. Μπράβο. Έλα εδώ λέω εγώ. Πού είναι το κακοτάρι, κάτσε μου. Είχαν ξεμείνει με το αυτοκίνητο. Πού είναι το κακοτάρι, μωρέ. Είναι πέρα προς Καλανδρίτσα, μια πέρα. Α, πέρα. α.